αεροδρόμιο Μακεδονία. Μόλις προσγειώθηκα Γερμανία και είναι ακριβώς όπως το είχα στο μυαλό μου. Είναι πραγματικά άθλια. Έχει τρελό κρύο, ομίχλη παντού. Παρ' όλα αυτά εδώ είμαστε για μια δουλειά, πρέπει να γίνει. Και ας μην είμαστε προκατηλημένοι για μια χώρα. Ελπίζω να δούμε κάτι καλύτερο. Λίγα λόγια για το ποιος είμαι, πώς βρέθηκα εδώ, τι κάνω εδώ πέρα σήμερα. Λοιπόν, είμαι ο Φίλιππος και τον τελευταίο καιρό ασχολούμαι με πωλήσεις luxury ρολογιών. Έχω πιάσει μερικά οικονομικά ρολόγια, έχω πιάσει και μερικά Rolex και στο Μόναχο που βρίσκομαι τώρα υπάρχει μια έκθεση η οποία γίνεται με ακριβότερα ρολόγια συνήθως. Παρ' όλα αυτά υπάρχουν και κάποια οικονομικότερα και από ό,τι μου έχουν πει φίλοι μου οι οποίοι έχουν έρθει, υπάρχουν και κάποιες ευκαιρίες. Γι' αυτό είμαστε λοιπόν εδώ να βρούμε ένα κατά προτίμηση, γιατί δεν έχουμε το τρελό budget ρολόι, το οποίο θα μας βγάλει ένα κέρδος πίσω και ταυτόχρονα να δούμε και τη Γερμανία, το Μόναχο, την Ρεμβέργη ίσως, θα δούμε, θα το συνδυάσουμε. Οπότε θα κάνω ένα βιντεάκι και ελπίζουμε να πάνε όλα καλά. Μόλις μπήκα στο δωμάτιο επιτέλους, μετά από πάρα πολλή ώρα. Πραγματικά έχουν συμβεί τα πάντα. Χάθηκα μέσα στο αεροδρόμιο και έψαχνα την παρέα μου. Εν τέλει ήταν σε άλλο τμήμα του αεροδρομίου τελείως που έπρεπε να πάρω τρένο για να πάω. Και μόλις έφτασα στο δωμάτιο, φυσιολογικό δωμάτιο είναι, όχι κάτι το τρελό. Ετοιμάστηκα μόλις και τώρα πάμε μια βόλτα στο Μόναχο. Βλέπεις εδώ τη σκάλα και λες ήρθαμε στο Πακιστάν. Ήρθαμε στο κέντρο του Μόναχου, είναι πολύ όμορφο, δεν το περίμενα, δεν το είχα. Ως τώρα με είχε ξενερώσει αρκετά, αλλά αυτό είναι αρκετά όμορφο. Κατεβήκαμε και από το μετρό. Πάμε ποδαράτο τώρα εντωμεταξύ. Μας άφησε το τρένο εδώ, έχουμε άλλη μισή ώρα. Βόλτα στην εξοχή όμως, έτσι. Είναι... Έβαλα και τα κάτασφρα τα παπούτσια. Ιδανικά για εδώ ήμουνα. Εγώ με τη λογίδι πάνω μου την πέτσα. Όμως. Το πήραμε. Λάκα, πουλάνε Swatch και δεν είναι κανονικό. Δεν είναι κανονικό. Γυρίσαμε από έκθεση και δεν τράβηξα σχεδόν καθόλου με το βίντεο. Έγιναν αρκετά πράγματα. Πούλησα ένα ρολόι, όχι δικό μου, αλλού, και πήρα και ένα για μένα. Βρήκα ένα deal που ήθελα. Αυτό εδώ. Οπότε τώρα ο σκοπός μας είναι να το πουλήσουμε. Αποφασίσαμε να βγούμε, αλλά μάλλον ήταν από τα μεγαλύτερα λάθη που μπορούσαμε να κάνουμε. Έξω έχει -1.
Και αυτή τη στιγμή παγώνουν. Έχω παγώσει ολόκληρους, έχουν παγώσει και τα μάτια μου. Σήμερα πήγαμε στην έκθεση, πήρα ένα ρολόι το οποίο μου άρεσε. Κατά τα άλλα, βοήθησα να πουλήσουμε ένα άλλο. Και αυτά λέμε θα το πρωί εκεί πέρα, ήταν αρκετά κουραστικά. Και τώρα βγήκαμε, βραδάκι μόναχο, Κυριακή βράδυ. Δεν έχει πάρα πολύ κόσμο έξω. Αλλά έχει τρελό κρύο. Εδώ ο φίλος μου το ότι μυρίζει χόρτο, αλλά εγώ δεν μυρίζω τίποτα. Μου έχει κλείσει μύτη. Γαμάει το γεγονός ότι εκεί πέρα που περπατάς και έχει μόνο ψηλά κτηρία, έχει ξαφνικά 5 δέντρα τεράστια. Κοίτα, αυτοί έχουν ωραία αρχιτεκτονική, έχουν την παλιά κρίση. Έχουν ναι, σοβαρή αρχιτεκτονική. Δεν είναι σουηδική, όχι. Είναι έτσι, ξέρεις αυτά με τις μύτες, Ναι. τα κλεισάκια. Αυτά εδώ μας είπαν ότι είναι για να τα κλείνουν και να μην μπορούν να μπουν άτομα με αμάξια που θέλουν απλά να πατήσουν τον κόσμο. Και αυτή είναι η θέα μετά. Και κάπου εδώ, με αυτό το μαγευτικό background, ο Κωνσταντίνος συνειδητοποιείται ότι δεν θα φάει σήμερα. Θα ήθελα πάρα πολύ να σας δείξω τη φάτσα του. Παρ' όλα αυτά δεν θέλει να εμφανιστεί στο βίντεο. Εδώ πέρα έχει ένα ρολόι, στο οποίο πάνω υπάρχουν κάτι ανθρωπάκια που 2 φορές τη μέρα βγαίνουν και κάνουν ήχους και λένε ότι είναι πολύ ωραίο αν το πετύχεις. Βρήκαμε επιτέλους κάπου να φάμε. Μέρα 3, έβγαλε ήλιο στη Γερμανία. Εδώ τηρούνε τις διαβάσεις. Α, μετράει κιόλας ρε. Πόσο έμεινε ακόμα, πόσα δευτερόλεπτα μέχρι να αλλάξει. Εν τω μεταξύ έξω κυκλοφορούν όλοι με ποδήλατο, ενώ έχει 5 βαθμούς. 992.2, το καινούριο. Σε γενικές γραμμές όμως, πέρα από κάποιες πολύ καινούργιες Porsche, δεν έχει κάτι τρελό από αυτοκίνητα. Στην Ελλάδα βλέπεις πιο ωραία σε μεγάλα αστικά κέντρα. Γυρίζουμε στο ξενοδοχείο και έχει μείον και πεθαίνουμε. Και αυτός εδώ ήθελε να χωνέψει και δεν πήρε. Δεν ήθελε να πάρουμε Uber που έχει 7 ευρώ.